δακτυλικά αποτυπώματα των δραστών, τα οποία αναλύονται στα εργαστήρια της αστυνομίας, μήπως ταυτοποιηθούν με συσημασμένους κακοποιούς. Η Θελομύχλη που πνίγει το λεκανοπέδιο, όπως φαίνεται, θα φέρει και πρόστιμο. Μετά από ελέγχους που έγιναν σε εταιρείες εμπορίας συσκευών θέρμανσης, διαπιστώθηκαν πάνω από 35 παραβάσεις και αναμένονται πρόστιμα έως και 20.000 ευρώ. Σόμπες, τζάκια καύσης ξύλου αλλά και βιομάζας όπως είναι τα πέλετ, θερματικά σώματα αντιστάσεων και λιχνιών, οικιακοί ανεξάρτητοι λέβητες, στερεών καυσίμων και ζεστού νερού. Όλα τα θερματικά μέσα βρίσκονται στο μικροσκόπιο του Υπουργείου Ανάπτυξης που πραγματοποιεί συνεχείς ελέγχους για τυχόν παραβάσεις. Αυτή τη στιγμή έχουμε 35 μη συμμορφούμενα προϊόντα μέχρι στιγμής και φυσικά συνεχίζουμε για να προστατεύσουμε και τους πολίτες και την υγεία τους και τη συλλογική υγεία και την τσέπη τους. Τα πρόστιμα είναι αρκετά αρμηρά και φτάνουν και τις 20.000. Οι αρμόδιες υπηρεσίες της Γενικής Γραμματείας Βιομηχανίας εξετάζουν εντελεχώς τα έγγραφα και τα πιστοποιητικά που οφείλουν να συνοδεύουν τα θερματικά προϊόντα. Οι σόμπες που αγοράζει ο καταναλωτής θα πρέπει να έχουν σήμανση CE που θα δείχνει ότι έχει ελεγχθεί η ποιότητά τους. Οι υπεύθυνοι συμβουλεύουν τους καταναλωτές κατά την αγορά να προσέχουν να διαθέτουν οι συσκευές οδηγίες χρήσης γραμμένες στην ελληνική γλώσσα, να υπάρχουν οι απαραίτητες οδηγίες για την εγκατάσταση της συσκευής και τη σωστή λειτουργία, να αναφέρεται η ενεργειακή απόδοση της συσκευής. Τα pellets που αγοράζει ο καταναλωτής πρέπει οπωσδήποτε να είναι πιστοποιημένα από το σήμα EN+. Οι έλεγχοι ξεκίνησαν τον περασμένο Νοέμβριο και θα συνεχιστούν έως τον Απρίλιο.